Ρε Ζαχαρία, να σου πω κάτι. Έχω μαράζει να φτιάξω μια custom μηχανή. Συγκεκριμένα ξέρεις πια, αλλά θέλω να μάθω μια τιμούλα. Τι μούλα θέλεις, Κόβι μου? Λοιπόν, να το πάρω από την αρχή. Ένα custom μηχανάκι για να φτιαχτεί έχει αρκετές απαιτήσεις. Αρχικά πρέπει να ξέρουμε τι budget διαθέτεις. Η πρώτη επιλογή, τι budget διαθέτεις, για να μπορούμε να βαδίσουμε, να κάνουμε μια έρευνα αγοράς, το τι μηχανάκι θα βρούμε, το πόσες ώρες θα φάμε κτλ. Άρα, ανάλογα με τις ανάγκες που θα έχω εγώ, θα εξαρτηθεί και η τιμούλα. Ναι, μπορείς να το πεις και έτσι. Οκ. Παίζουν πάρα πολλά στη μέση. Παίζουν οι ώρες μας, παίζουν τα ανταλλακτικά που θα χρησιμοποιήσουμε. Θα την έχω αμέσως, ξέρουμε το χρονικό διάστημα εξ αρχής ή... Το χρονικό διάστημα πάλι είναι ανάλογα στην κατάσταση που θα είναι το μηχανάκι και τις απαιτήσεις που θα θέλεις εσύ. Μπορεί να σου πάρει 3 εβδομάδες, μπορεί να σου πάρει και 3 μήνες. Οκ. Αν θες και εσύ να φτιάξεις το δικό σου custom μηχανάκι, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας.